Γεια σας παιδιά. Σήμερα vlog. Δεν είναι vlog. Είναι το πρώτο και το τελευταίο μας vlog. Αυτό είναι το πρώτο και το τελευταίο. Γιατί είναι 11. χωριζόμαστε σε δύο κανάλια. Θα θυμάστε κάτι. Θα λέμε 11 και Δευτέρα. Πώς λέμε Τρίτη 13 και 13. Θα λέμε 11 και Δευτέρα που καταστρέφει και το κανάλι Happy Six Games. Ναι, καλά, έχει κατασταθεί εδώ και κάτι μήνες. Αλλά εντάξει. Λογικά το είχατε καλά λάβει. Ναι. Λοιπόν, το ένα κανάλι είναι πάνω από το κεφάλι του Σοκράτη, το άλλο κανάλι είναι πάνω από το κεφάλι μου. Οπότε πάρτε τηλέφωνο και πιο γρήγορα σκεφτείτε. Ο πιο γρήγορος κερδίζει, παιδιά. Αλλά παιδιά, εδώ έχουμε τα δύο καινούργια κανάλια. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε μαζί σειρές. Ναι, θα κάνουμε μαζί σειρές. Αυτό είναι πραγματικά εντάξει, αυτό που θέλαμε. Ναι, οπότε τώρα. Θέλουμε να ανεβάζουμε περισσότερα βίντεο μόνοι μας. Ναι, ακριβώς. Πήγε! Όχι, έλα πίσω. Έλα πίσω. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, οπότε αυτό ήτανε. Θα δείτε όλα τα ωραία μας μέρη του καναλιού μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Μην κάνετε like και subscribe. Μόνο like βασικά. Και subscribe σε μένα, όχι στο Δημήτρη. Όχι, σε μένα θα κάνουμε. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, τα κανάλια μας είναι στο description, τα δύο link. Και από πάνω στα τα κεφάλια μας. Θα τα δείτε ξανά, θα τα ξαναδείτε αν είναι. Οπότε αυτό ήτανε και πάμε να δούμε τα bloopers. Ποιος είναι αυτός? Παππούλη! Έχουμε παίξει ήδη λίγο. Παππού! Ζουλού! Ζουλού! Πέφτω. Κι εγώ. Μη πέσεις. Μη μ' αφήνεις. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. There's nothing to it. I believe I can fly. Ναι, παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα, αυτό ήταν για πάντα. Μάλλον Happy Six Games δεν θα ξαναυπάρξουν. Θα μείνει το κανάλι. Υπάρχει περίπτωση και να ανεβάζουμε καμιά φορά βίντεο μαζί έτσι για την πλάκα μας. Αλλά να μας κάνετε subscribe δεν πιστεύω για κανένα λόγο. Τώρα εγώ θα αρχίσω το κανάλι να φτιάξουμε πρώτα τον καινούριο υπολογιστή και θα δούμε. Και ο Δημήτρης έχω φτιάξει υπολογιστή. Ναι, πήρε με τον καινούριο υπολογιστή. Αυτό στέει. Εντάξει. Παιδιά, έλα πιο κοντά ρε. Μπορεί να μην σε βλέπει η κάμερα. Δεν πειράζει ρε. Δεν πειράζει. Καλά. Αυτό ήταν μάλλον. Πάμε να δούμε τώρα τα bloopers μας. Τα είδαμε τα bloopers. Ναι, τα bloopers. Πριν ήταν οι καλύτερες στιγμές. Τώρα θα είναι τα bloopers και θα κλείσουμε. Γιατί, εντάξει, τελείωσε. Αυτό ήταν. Γεια σας. Κλείσιμο! Τι έγινε που χάλασε? Τα πόδια του Σοκράτη φέγγαν. Κάνε ρεκ κυρία κάμερα και κάνε λίγο αυτοφόκους. Αυτοφόκους. Βγάζει τώρα. Ναι, βγάζει. Αυτό θα το κόψουμε. Θα του γράψουμε κάνουμε ρεκ. Όχι, ξέχασα να κάνω κάτι. Θα παίξουμε με τους Σοκράτη. Τέλεια, σταμάτα λίγο. Πάτα, Αυτό λέγεται. Πάμε πιο πίσω. 2, 1. Εντάξει, όχι, πάμε πιο ήρεμα. Όχι, στα ποτό. Τα κλαίμε. Όχι έτσι. Εντάξει. Register effects. Hard limit. Έλα.